Την πατρότητα της μπύρας διεκδικούν κόντρα στις μέχρι τώρα ιστορικές και άλλες αναφορές κοινότητες της Πάφου. Η Λέμπα και η Κισόνερκα υποστηρίζουν ότι η παραγωγή μπύρας στις δύο κοινότητες χρονολογείται από το 1600 π.Χ. Στην Κύπρο είναι το πρώτο εργοστάσιο, μικρό εργοστάσιο να πούμε, που έχει ανακαλυφθεί και σύμφωνα με τα ευρήματα είναι πλέον τεκμηριωμένο ότι κατασκευαζόταν μπύρα. Το Πανεπιστήμιο του Μάντσεστερ ασχολείται επισταμένα με το θέμα, αφού κατά τη διάρκεια ανασκαφών στην περιοχή εντοπίστηκαν συγκεκριμένα σύνεργα, φορείς και πιθάρια που εκτιμά ότι πρόκειται για αντικείμενα που χρησιμοποιούσαν οι πρώτοι παρασκευαστές. Οι αρχαιολογοί αποστολή έχουν κατασκευάσει την μπύρα σύμφωνα με τις προδιαγραφές, ας πούμε, της πρώτης ανακάλυψης που έγινε. Η αρχαιολογική αποστολή, σε συνεργασία με το Κοινοτικό Συμβούλιο Λέμπας, παρασκεύασαν ενώπιον των κατοίκων μπύρα με άρωμα σταφυγιού, σίκου, χαρυπιού και ροδιού. Όσοι πάντως τη δοκίμασαν, έμειναν εντυπωσιασμένοι από τη γεύση. Ήδη έχουν εκδηλώσει ενδιαφέρον για τη σημαντική ανακάλυψη επιχειρηματίες αλλά και ειδικοί από διάφορες χώρες του κόσμου.